ιδανικές φωνές και αγαπημένες, εκείνων που πεθάναν ή εκείνων που είναι για μας χαμένοι σαν τους πεθαμένους. Κάποτε μες στα όνειρά μας ομιλούνε, κάποτε μες στην σκέψη τες ακούει το μυαλό, και με τον ήχο των για μια στιγμή επιστρέφουν ήχοι από την πρώτη ποίηση της ζωής μας, σαν μουσική τη νύχτα μακρινή που σβήνει. Σαν σώματα ωραία νεκρών που δεν εγέρασαν και τα κλείσαν με δάκρυα σε μαυσολείο λαμπρό, με ρόδα στο κεφάλι και στα πόδια για σεμιά, έτσι οι επιθυμίες μοιάζουν που επέρασαν χωρίς να εκπληρωθούν, χωρίς να αξιωθεί καμιά της ειδονής μια νύχτα για ένα πρωί της φύγει. Χωρίς περίσκεψη, χωρίς λύπη, χωρίς εδώ, μεγάλα και ψηλά τριγύρω μου έκτισαν τύχη, και κάθομαι και απελπίζομαι τώρα εδώ. Άλλο δεν σκέπτομαι, το νου μου τρώγει αυτή η τύχη, διότι πράγματα πολλά έξω να κάμω είχαν. Μα όταν έκτιζαν τα τείχη, πώς να μην προσέξω, αλλά δεν άκουσα ποτέ πρώτον κτιστών ή ήχων. Ανεπαισθήτως μέτρησαν τον κόσμο έξω, περιμένοντας τους βαρβάρους. Τι περιμένουμε στην αγορά συναθροισμένοι? Είναι οι βάρβαροι να φτάσουν σήμερα. Γιατί μέσα στη σύγκλιτο μια τέτοια πραξία? Τι κάθονται συγκλητικοί και δεν νομοθετούν? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα. Τι νόμους πια θα κάνουν οι συγκλητικοί? Οι βάρβαροι αν έλθουν θα νομοθετήσουν. Γιατί ο αυτοκράτορ μας τόσο πρωί σηκώθη και κάθεται στις πόλεως την πιο μεγάλη πύλη, στον θρόνο επάνω επίσημος φορώντας την κορώνα? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα και ο αυτοκράτορ περιμένει να δεχθεί τον αρχηγό τους. Μάλιστα ετοίμασε για να τον δώσει μια περγαμηνή. Εκεί τον έγραψε τίτλους πολλούς και ονόματα. Γιατί οι δυο μας ύπατικοι πρέτορες ευγήκαν σήμερα με τις κόκκινες τις κεντυμένες τόγες? Γιατί οι βραχιόλια φόρεσαν με τόσους αμεθύστους και δαχτυλίδια με λαμπρά γυαλιστερά σμαράγδια? Γιατί να πιάσουν σήμερα πολύτιμα μπαστούνια, μασίμια και μαλάματα έκτακτα σκαλιγμένα? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα και τέτοια πράγματα θαμπώνουν τους βαρβάρους? Γιατί και οι αξιρήτορες δεν έχονται σαν πάντα να βγάλουν τους λόγους τους να πούνε τα δικά τους? Γιατί οι βάρβαροι θα φτάσουν σήμερα και αυτοί βαριούνται φράδιες και δημιουργίες? Γιατί να αρχίσει μόνο μια σε αυτή η ανησυχία και η σύγχυση, τα πρόσωπα τι σοβαρά που έγιναν? Γιατί αδειάζουν γρήγορα οι δρόμοι και οι πλατείες και όλοι γυρνούν στα σπίτια τους πολύ συλλογισμένοι? Γιατί ενύχτωσε και οι βάρβαροι δεν ήλθαν και μερικοί έφτασαν από τα σύνορα και είπανε πως βάρβαροι πια δεν υπάρχουν? Και τώρα τι θα γίνουμε χωρίς βαρβάρους? Οι άνθρωποι αυτοί ήσαν μια κάποια λύση. Απιστία. Πολλά άρα ομήρου επενούντες, αλλά τούτο ούκ επενεσόμεθα. Ουδέ εσχύλου,
όταν φύγει η Θέτης τον Απόλλω εν της αυτής γάμης άδωνα, εντατίσθετα σε άσευ παιδείας, νόσον τα πύρους και μακραίων ασδίους. Σύμπαντα τυπών θεοφιλήσε μας τύχες, πεών επευθύμησαν ευθυμών εμέ. Καγώ το φίβου θείον αψευδές στόμα ήλπιζον είναι, μαντική βρίον τέχνη. Ο δαυτός υμνών, αυτός εστίν οκτανών των πέδατων αιμών. Πλάτων, Πολιτείας, Β. Σαν πάντρευαν την Θέτιδα με τον Πηλαία, σηκώθηκε ο Απόλλων στο λαμπρό τραπέζι του γάμου και μακάρισε τους νεονύμφους για τον βλαστό που θα έβγαινε απ' την ένωσή του. Είπε, ποτέ αυτόν αρρώστια δεν θα αγγίξει και θα έχει μακρινή ζωή. Φτάσαν, είπε, η Θέτης χάρηκε πολύ, γιατί τα λόγια του Απόλλωνος που γνώριζε από προφητείες την φάνηκαν εγγύησης για το παιδί της. Και όταν μεγάλωνε ο Αχιλλεύς και ήταν της Θεσσαλίας έπαινος η ομορφιά του, η Θέτης του Θεού τα λόγια ενθυμούνταν. Αλλά μια μέρα ήρθαν γέροι με ειδήσεις κι είπαν τον σκοτωμό του Αχιλλέως στην Τρία. Και η Θέτης ξέσχιζε τα πορφυρά της ρούχα και έβγαζεν από πάνω της και ξεπετούσε στο χώμα τα βραχιόλια και τα δαχτυλίδια και μες στον οδυρμό της τα παλιά θυμήθη και ρώτησε τι έκαμνε ο σοφός Απόλλων, πού γύριζεν ο ποιητής που στα τραπέζια έξοχα ομιλεί, πού γύριζε ο προφήτης όταν τον ιό της σκότωναν στα πρώτα νιάτα. Οι γέροι την απήντησαν πως ο Απόλλων αυτός ο ίδιος εκατέβηκε στην Τρία και με τους Τρώας σκότωσε τον Αχιλλέα.